Ναι. Κύριε Παπαχρήστο, από το δίκτυο είμαστε. Θα μας πείτε τι έγινε σήμερα στη συνάντηση με τον Υπουργό. Σήμερα απελήφθη περίτρανα πώς εννοεί τον εθνικό διάλογο η κυβέρνηση και ο Υπουργός Παιδείας. Μας ανακοινώθηκε ότι ο εθνικός διάλογος τελείωσε, ενώ η Ομοσπονδία δεν είχε κληθεί να συζητήσει για κανένα ζήτημα σε κανένα θεσμοθετημένο όργανο. Προφανώς ο Υπουργός Παιδείας ήθελε να συμμετάσχουμε στην κωμωδία που οργάνωσε με τη διορισμένη επιτροπή από τέος συνδικαλιστές του ΣΥΡΙΖΑ και κυβερνητικά στελέχη, την περιβόητη Επιτροπή Λιάκου, και να συμμετάσχουμε σε μια διαδικασία παροδία με προηλημμένο αποτέλεσμα. Ούτε το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας, ούτε το Συμβούλιο Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης λειτουργήσαν κατελάχιστον. Υπ' αυτήν την έννοια αποδεικνύεται η εξαπάτηση του εκπαιδευτικού κόσμου από το Υπουργείο Παιδείας. Όσον αφορά το δεύτερο ζήτημα, τις αλλαγές στα γυμνάσια, αποδεικνύεται ότι η κυβέρνηση και το Υπουργείο Παιδείας με συνέπεια ακολουθούν τις μνημονιακές τους υποχρεώσεις. Ακολουθούν τη λογική των περικόπων και επιδιώκουν ένα φτηνό σχολείο όπου οι μαθητές θα δέχονται μία υποβαθμισμένη μόρφωση και στην πραγματικότητα δεν θα έχουν τα εφόδια για να κινηθούν στη ζωή. Έχουμε μείωση των ωρών διδασκαλίας, του ορολογίου προγράμματος, από 35 ώρες στις 32. Αυτό βαφτίζεται από τον Υπουργό Παιδείας ως ελάφρυνση των μαθητών οι οποίοι ασφικτιούν από το υπερβολικό φόρτο εργασίας. Στην πραγματικότητα είναι περιστολή του μισθολογικού κόστους υποτασσόμενη πολιτική ηγεσία στις επιταγές της Τρόικα και του Δουνουτού. Δεύτερον, καταργείται η βαθμολόγηση. Θα έχουμε μια περιγραφική αξιολόγηση του μαθητού. Έχουμε μαθήματα κύρια πλέον και δευτερεύοντα και προφανές ότι υποβαθμίζονται συγκεκριμένα μαθήματα τα οποία δεν μας ανέφεραν, τα οποία θα βαφτιστούν ως δευτερεύοντα και τα οποία δεν θα εξετάζονται στο τέλος της χρονιάς. Ο διαχωρισμός των μαθημάτων σε κύρια και δευτερεύοντα είναι προφανώς ότι θα οδηγήσει στην απαξίωση των μαθημάτων που θα ονομαστούν δευτερεύοντα, αφού οι μαθητές δεν θα δίνουν πλέον ιδιαίτερη σημασία στα μαθήματα αυτά. Επιπροσθέτως, πηγαίνουμε σε ελαστικοποίηση των αναθέσεων. Καθηγητές λοιπόν που δεν διδάχτηκαν συγκεκριμένα αντικείμενα στο πανεπιστήμιο θα κληθούν τώρα να τα διδάξουν στο σχολείο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι και με αυτό το μέτρο η ποιότητα της παρεχόμενης εκπαίδευσης στο δημόσιο σχολείο υποβαθμίζεται. Είναι προφανές λοιπόν ότι με τα μέτρα αυτά που ακολουθεί η κυβέρνηση θα έχουμε ένα υποβαθμισμένο δημόσιο σχολείο, θα έχουμε ένα φτηνό σχολείο υποτασσόμενο στις επιταγές του Δουνουτού και της Τρόικα, ενώ οι έχοντες και κατέχοντες είναι βέβαιο ότι θα απευθυνθούν στην ιδιωτική εκπαίδευση για να παράσχουν μια ποιότητα μόρφωση στα παιδιά τους. Υπ' αυτήν την έννοια η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στηρίζει τους έχοντες και τους κατέχοντες. Κύριε Παπαχρήστο, μια ερώτηση. Σε σχέση με αν θα γίνουν συγχωνεύσεις στα σχολεία με όλα αυτά που είπατε με τη μείωση ωραρίων, σίγουρα θα έχουμε λιγότερους αναπληρωτές από ό,τι φαίνεται, αλλά θα έχουμε και πλεονάζον προσωπικό από καθηγητές σε ειδικότητες και σε βασικά μαθήματα, γιατί από τη στιγμή που θα γίνουν 3 τα μαθήματα τα υποχρεωτικά, όλα τα υπόλοιπα πόσα παιδιά θα θέλουν για να συγκροτηθεί μια τάξη. Και αν θα υπάρχουν συγχωνεύσεις, αν σας είπε κάτι. Κοιτάξτε, καταρχάς στο γυμνάσιο, γιατί για το γυμνάσιο μιλάμε, δεν θα έχουμε υποχρεωτικά και επιλεγόμενα μαθήματα. Αυτό είναι το σχέδιο για το Λύκειο, αλλά το Λύκειο δεν μας αναλύθηκε από την πολιτική ηγεσία. Θα το δούμε αυτό στο επόμενο χρονικό διάστημα, φαντάζομαι. Σίγουρα θα έχουμε μειώσεις εκπαιδευτικών, σίγουρα γύρω στις
στους 1.500 με 2.000 εκπαιδευτικοί θα χάσουν την εργασία τους από το υποβαθμισμένο αυτό γυμνάσιο το οποίο οραματίζεται η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρω αν θα έχουμε συγχωνεύσεις σχολείων, όμως είναι βέβαιο ότι θα έχουμε υποβάθμιση της παρεχόμενης εκπαίδευσης. Αυτό είναι κάτι παραπάνω από βέβαιο. Κύριε Παπαχρήστο, μία ακόμα ερώτηση. Όλοι αυτοί οι καθηγητές που θα χρειαστεί να μετακινηθούν, οι οργανικές τους χάνονται. Πώς θα γίνει η διάθεση των οργανικών? Δεν μας απάντησε ο Υπουργός τι θα γίνει με ειδικότητες που πιθανόν εξαιτίας των αλλαγών αυτών θα γίνουν ξαφνικά πλεονασματικές. Το μόνο το οποίο μας είπε ότι δεσμεύεται να ψάξει να βρει έναν τρόπο ώστε οι καθηγητές να μην μετακινούνται σε πάνω από 3 σχολεία. Αντιλαμβάνεστε ότι όταν έχουμε φτάσει στο σημείο να λέμε ότι επιχειρεί και θα προσπαθήσει η πολιτική ηγεσία να μην μετακινηθεί ο καθηγητής και σε 4ο σχολείο, αντιλαμβανόμαστε όλοι όσοι εμπλεκόμαστε στον χώρο της εκπαίδευσης για ποια υποβάθμιση μιλάμε. Έγινε, ευχαριστούμε πολύ κύριε Παπαχρήστο. Να είστε καλά, γεια σας.